Είναι πράγματι ιδιαίτερα σημαντικό το γεγονός ότι βρέθηκε το δέντρο ακέραιο με τα κλαδιά του και τις διασταυρώσεις και τις διακλαδώσεις από τον κύριο Κορμό. Πρόκειται για μοναδικό έβριμα στο είδος του, γιατί ποτέ μέχρι σήμερα δεν έχει βρεθεί ένα ανάλογο έβριμα στην περιοχή του απολιθωμένου δάσους, αλλά από ό,τι γνωρίζουμε και είναι ιδιαίτερα σπάνιο σε παγκόσμιο επίπεδο.